Μας προειδεάζουν βεβαίως για θαύμα, κυρίες και κύριοι. Μιλούν δεκάδες πιστοί, δεκάδες προσκυνητές που ήταν παρόντες στο Μεγάλο Εσπερινό, στον Πανορμήτη στη Σύνη το περασμένο Σάββατο. Όπως μαρτυρούν οι ίδιοι οι προσκυνητές, εξαφανίστηκε για λίγα λεπτά το πρόσωπο του Αρχαγγέλου Μιχαήλ από την εικόνα. Για θαύμα κάνουν λόγο δεκάδες πιστοί, οι οποίοι είχαν μεταβεί στον Πανορμήτη της Σύνης να προσκυνήσουν στο μοναστήρι του Αρχαγγέλου Μιχαήλ με την ευκαιρία της εορτής του Αγίου. Όπως αναφέρουν, κατά τη διάρκεια του Μεγάλου Εσπερινού εξαφανίστηκε η μορφή του Αρχαγγέλου από τη γνωστή εικόνα, κάτι που έγινε αντιληπτό από όλους σχεδόν τους παριστάμενους. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες του, η μορφή του Αρχαγγέλου εξαφανίστηκε για λίγα λεπτά της ώρας και στη συνέχεια εμφανίστηκε ξανά, με αποτέλεσμα πολλοί να κάνουν λόγο για θαύμα. Μαρτυρίες λένε ότι εξαφανίστηκε η κεφάλι του Πανορμήτη στον Εσπερινό. Εγώ δεν ήμουν παρόν για να βεβαιώσω αυτό το γεγονός, όπως λένε οι προσκυνητές που ήταν εκεί. Βέβαια, για να το λένε όλοι αυτό, κάτι πρέπει να έγινε. Τώρα, από εκεί και πέρα, ο Πανορμήτης μας έχει συνηθίσει θαύματα. Γι' αυτό άλλωστε και πάρα πολλοί προσκυνητές έρχονται να προσκυνήσουν στη χάρη του Πανορμήτη και όχι μόνο. Και δεν είναι μόνο τα νησιά μας, είναι από όλο τον κόσμο, είναι από την Ελλάδα αλλά και από το εξωτερικό. Οπότε για να πιστεύουν τόσο πολύ και να κατακλείσει τον Πανορμήτη κάθε χρόνο, πιστεύω ότι ο Πανορμήτης κάνει αυτά που πρέπει να κάνει και γι' αυτό χρόνο με τον χρόνο αυξάνεται και στο μοναστήρι οι προσκυνητές. Αυτό το είπανε 5 άνθρωποι ή το είπανε... Όχι, ήταν πάρα πολλοί, ήταν όσοι ήταν στον Εσπερινό. Αφού για κάποια στιγμή εξαφανίστηκε η κεφάλι του Πανορμήτη, τώρα για 5 λεπτά, για 6 λεπτά, δεν ξέρω πόσο ήταν. Την αναβολή του διαγωνισμού για την εκποίηση ακινήτου στην περιοχή